Φανταστείτε ότι μία μικρή ρογμή έγινε η αφορμή για το πιο σπουδαίο γεγονός στη γη. Συγγνώμη. Μάλλον δεν ήταν η κοιλιά σου. Όταν ο κόσμος καταραίει, Όσο κι αν πάρει να σας βρω, θα σας βρω! οι μεγαλύτεροι ήρωες της ιστορίας θα ζήσουν την πιο σπουδαία περιπέτεια. Η μαμά μου έλεγε πως ακόμη και όταν όλα δείχνουν άσχημα, πάντα παραμονεύει να βγει το ουράνιο τόξο. Το είπε πρωτού σε εγκατάλειψη. Ναι, πρωτού. Καλέ, είδατε που παραμόνευε να βγει το ουράνιο τόξο? Αλήθεια. Αυτή τη φορά Θα μας σώσουν, θα μας σώσουν. Θα πάμε σπίτι μας! Θέσεις μάχης! Εγκαταλείψτε το πλοίο, αλλιώς γνωρίζετε την οργή μου. Όχι. το τέλος του κόσμου Γιαγιά, πιάσε πατούσα. Καλέ Μπρίτς, έχω να κάνω μπάνιο 10 χρόνια. Δεν θέλω να το δω αυτό. είναι απλώς η κορυφή του παγόβουνου. Θα επιβιώσουμε όλοι μας. Καλά, αυτοί ίσως όχι. Είναι σιρήνες! Κλείσε τα αυτιά σου! Λατρεύω τους βραδίποδες που δεν νοιάζονται για την προσωπική υγιεινή. Για μένα μιλάς, baby. Γλιτώσαμε από καταιγίδες και τσουνάμια. Τι άλλο έμεινε να περάσουμε? Τίποτα δεν θα με εμποδίσει να βρω την οικογένειά μου. Μανούλα! Η εποχή των παγετώνων 4, ο χορός των Υπήρων. Πολύ μαλθακός είσαι για τίγρης. Συγγνώμη, αλλά τυχαίνει να είμαι στη γερό Σαρκοβόρο. Διέγκο μου, σου έφτιαξα κι άλλο κοραλένιο κολλιέ. Του τα φτιάχνω και τα χάνει. Σύντομα στις αίθουσες και σε 3D.